ιδίους. Γι' αυτό ιδιαίτερη τιμή τους πρέπει και είναι χρέος όλων των συλλόγων και όλων των πολιτών να θυμόμαστε όσους προσέφεραν και να τους θυμούμε. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλείται ο Δήμαρχος Παρνασσού, κ. Γεωργούσης, να επιδώσει την πλακέτα στην κυρία Μπακουστάμου, Τσαρμακλή Αγγελική. Την πλακέτα για τη δασκάλα θα παραλάβει η κόρη της, κυρία Δροσούλα Τσαρμακλή. Ένα λεπτό. Η συγκίνηση και η φόρτιση της στιγμής δεν μου επέτρεψε να αναφέρω το θυμόσοφο και παραμοιώδη δάσκαλο της παλιάς εποχής, τον γέρο Φικαλέξη. Και τον Αριστίδη το Βελί. Ο πρόεδρος του Λογογραφικού Συλλόγου, κ. Βαλάσκας, θα επιδώσει την πλακέτα στον κ. Σβίγκο. Μεγάλη τιμή. Ο Διευθυντής της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, κ. Λέκος, θα επιδώσει την πλακέτα στον κ. Σούλιο. Εκ μέρους της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Όταν στάλει η πρόσκληση δεν ξέραμε ότι δεν είστε διευθυντής. Ο κύριος Λέκος λέει ότι συνταξιοδοτήθηκε. Όμως όταν στάλει η πρόσκληση εμείς δεν γνωρίζαμε ότι έχει συνταξιοδοτηθεί. Έπρεπε να έρθει η αναπληρώτρια διευθύντρια πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, αλλά εκπροσωπεί την πρωτοβάθμια εκπαίδευση ακόμη. Να μας συγχωρείτε για κάποια λαθάκια έτσι. Ο νομαρχιακός μας σύμβουλος, κ. Αδαμάχος, θα επιδώσει την πλακέτα στην κυρία Καρίδα. Και εγώ με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω τους δασκάλους και είναι τιμή μου που προσφέρω την τιμητική πλακέτα στην κυρία Καρίδα, την οποία έτυχε να είχα και εγώ δασκάλα. Σας ευχαριστώ. Και ευχαριστώ όλους τους δασκάλους. Ο καθηγητής κ. Αδαμόπουλος παρακαλείται να επιδώσει την πλακέτα στον κύριο Γαλόνη. Κύριε Γαλόνη, συγχαρητήρια και εύχομαι κάθε καλό. Δεν πρέπει να πω δύο λόγια. Εγώ δεν θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου στους δασκάλους, στους οποίους οφείλουμε όχι ευχαριστίες, ευγνωμοσύνη. Γιατί αποτελούν το δεύτερο από τους δύο κυρίους παράγοντες που μας δώσανε την αγωγή, μας δώσανε το ευζήν. Ο δάσκαλος από τη μια μεριά και οι γονείς από την άλλη. Θέλω όμως να συγχαρώ επίσης μαζί με τα συγχαρητήρια για την διδασκαλική τους δραστηριότητα μέχρι τώρα, επίσης τον πρόεδρο του Λαογραφικού Συλλόγου Πολυδρόσου, τον Αλέκο το Βαλάσκα, ο οποίος έχει καταφέρει σε ένα πολύ βραχύ χρονικό διάστημα μια τεράστια προσφορά στην ανάπτυξη και στην κοινωνική δραστηριότητα της Σουβάδας. Θέλω μόνο να αναφέρω την ωραία χοροδία την οποία είχαμε την ευκαιρία να δούμε προχθές και το Λαογραφικό Σύλλογο,
Εγώ είμαι δίπλα του γιατί καταβάλω τεράστια προσπάθεια μαζί με τον Δήμαρχο και με τους προηγούμενους δημάρχους όπως ήταν ο κ. Τζιβάρας. Προσπαθούμε με κάθε τρόπο να κάνουμε το παλιό υδροηλεκτρικό εργοστάσιο ένα μουσείο, το οποίο θα προσθεθεί στο λαογραφικό αυτό σύλλογο της Σουβάλας. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες τόσο στους παρισταμένους, δεν θέλω να αναφερθώ προσωπικά, όσο και στους απουσιάζοντες αυτή τη στιγμή, αλλά ιδιαίτερα στον αγαπητό μου Αλέκο Βαλάσκα. Ευχαριστώ. Με συγκινείται ιδιαίτερα. Παρακαλείται η πρόεδρος του Συνδέσμου Πολυδροσιωτών, κυρία Βαλάσκα Σταθοπούλου, να επιδώσει την πλακέτα στην κυρία Καμάρα Εκατερίνη. Ήθελα να πω μαζί με τα συγχαρητήριά μου και η ευχαρίστηση ήταν ιδιαίτερη γιατί ήταν η στιγμή αυτή να βραβεύσουμε μία συμμαθήτριά μου και πολύ φίλη μου, την Κέτη. Ούτε το ξέραμε. Έτυχε, δεν το κάναμε επίτηδες. Και έλεγα θα τύχετε. Έτυχε. Εντάξει. Ο κύριος Στάθης Θάνος, σαν μέλος του ΔΣ του Λαογραφικού Συλλόγου και πρόεδρος του πολιτιστικού οργανισμού του Δήμου, δικαιούται να επιδώσει και εκείνος μια πλακέτα. Λοιπόν, ποιον έχουμε? Τον κύριο Αργυράκη, ο οποίος απουσιάζει και θα την παραλάβει η σύζυγος. Η Αντιπρόεδρος του Λαογραφικού Συλλόγου, κυρία Θάνου πάλι Γεωργία, να επιδώσει στην κυρία Γιώτα την πλακέτα της. Την κυρία Γιώτα Πρίγκα Γεωργούση. Την κυρία Γιώτα Καμάρα. Γιώτα Καμάρα, συγγνώμη. Παρακαλείται ο ταμείας του Λαογραφικού Συλλόγου, ο κύριος Λαγός και πρόεδρος του ΑΣ Διαγόρα Πολυδρόσο, να επιδώσει την πλακέτα στην κυρία Πρίγκα Γεωργούση. Πάλι. Απουσιάζουν η κυρία Ανθή Βελέτζα, η οποία μας έστειλε μια επιστολή πολύ συγκινητική και γράφει στο τέλος ότι σε αυτή την εκδήλωση θα είμαι παρούσα νοερά. Και η κυρία Ρέβα, που κατάγεται και εκείνη από τη Σουβάλα, η Ντόρα, τις πλακέτες θα τις επιδώσει ο πρόεδρος του Λαογραφικού. Για τη μεν κυρία Ανθή Βελέτζα θα την παραλάβει ο Κώστας ο Σβίγκος ή ο Άγγελος, ποιος είναι εδώ? Ο Κώστας ο Σβίγκος, που είδες ήταν μαθητής της και γείτονας. Έλα Κώστα. Έτσι μου είπαν, θα παραλάβεις εσύ, γιατί ήταν δασκάλας. Δασκάλα και γειτόνισσα. Και της κυρίας Ρέβα Θεοδόρας θα την παραλάβει η Αθανασία Στήλια, η οποία είναι ανιψιά της. Είναι εδώ? Εντάξει. Καλά, θα τη στείλετε εσείς και τους πείτε χαιρετισμό. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ.
Θεοδώρα η Καλυμάνη. Παρακαλείται η Θεοδώρα η Καλυμάνη να έρθει να μας πει ένα ποίημα αφιερωμένο στους δασκάλους. Το ποίημα είναι της δασκάλας Μαρίας Τσεκούρα Μπασλή από τη Λάκη. Μάλιστα. Της Μαρίας Τσεκούρα Μπασλή. Σου μείνησαν δάσκαλε κι ήρθες, σαν άνοιξαν οι πόρτες του σχολείου, φορτωμένος με πάθος και αγάπη για τα μικρά σου παιδόπουλα. Ήρθες και μπόρεσες εσύ με τη μαγεία που φέρνεις την καρδιά και το νου να ξυπνήσεις του ξυπόλυτου παιδιού των μακρινών εκείνων χρόνος. Ήρθες απλός, λιτός, φτωχοντημένος, μα πύρινος κι αγνός στα όνειρά σου. Εδώ, σε τούτη τη φωλιά, εφόλιασες με τα κλωσόπουλά σου. Μέλι από τον ήλιο άρμεξες, τα ζύμωσες με γλυκά. Δροσιά των άστρων έκλεψες, τις νιώτη τους να αρθίσεις. Φλογά το φως καλοκαιριού να λάμπει στη ματιά τους και την ασπράδα του χιονιού στην άδολη καρδιά τους. Ήρθες και σε εμπιστεύτηκαν και άνοιξαν τα φτερά τους, τα διάφανα καρδόφυλλα, τα τόσο τρυφερά τους. Τρέχουν οι μνήμες στο ραδά, ρόδινο κομπολόι, ξεστράτησε γλυκά ο νους και στα πουλιά γυρίζει. Θα σε πάντα μπροστά, την ελπίδα να δείχνεις, τη χαρά να κεντάς, την αγάπη να υφαίνεις. Ας μη μετρήσεις δάσκαλε τι έδωσες, τι πήρες, γέμισες αλήθεια μια καρδιά με σθήματα και μνήμες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Οι καιρικές συνθήκες δεν μας επιτρέπουν να μακρηγορούμε. Θα σας παρακαλέσουμε πάρα πολύ να κάνουμε παρέα στους δασκάλους μας, να πάρουμε ένα μεζεδάκι και ένα κρασάκι. Αλλά πριν από αυτό, ο κύριος Βίγκος, εκ μέρους των δασκάλων, θέλει να απευθύνει και εκείνος ένα χαιρετισμό. Ο μαθητής μου φόραγε γυαλιά, να φορέσω κι εγώ, Αγαπητοί και εκλεκτοί προσκεκλημένοι του Λογογραφικού Ιστορικού Συλλόγου Πολυδρόσου, κύριε Πρόεδρε και μέλη του Συλλόγου μας, αγαπητοί φίλοι, συγχωριανοί, η εκδήλωση που οργανώθηκε σήμερα προς τιμή των συνταξιούχων δασκάλων του Δήμου Παρνασσού που υπηρέτησαν στο Δημοτικό Σχολείο Πολυδρόσου μας συγκινεί ιδιαιτέρως και μας τιμά η αναγνώριση της προσφοράς μας στο σχολείο αυτό. Η σημερινή ημέρα έγινε αφορμή να ξαναφέρουμε στη μνήμη μας τα 35 χρόνια κόπου και μόχθου, 35 χρόνια σκληρής εκπαιδευτικής δουλειάς. Ένα μέρος από τα χρόνια αυτά, εμείς οι δάσκαλοι του Δήμου Παρνασσού, άλλους λιγότερα και άλλους περισσότερα, υπηρετήσαμε στο Δημοτικό Σχολείο Πολυδρόσου. Εγώ, μετά το διορισμό μου σε σχολεία Μαγνησίας, Ευρυτανίας και Δωρίδας, τοποθετήθηκα στο σχολείο μας. Εδώ είχα την καλή τύχη να έχω για συναδέλφους μου τους δασκάλους που είχα και εγώ σαν μαθητής στο εδώ σχολείο. Τον αείμνηστο Γιώργο Βελέντζα, τον κύριο Θεόδωρο Μαράζα και την κυρία Αγγελική Μπακαστάμου Τσαρμακλή. Θυμάμαι, μετά από λίγες εβδομάδες διδακτικής εργασίας στο χωριό μας, μου δημιουργήθηκε μια απορία την οποία και εξέφρασα στους συναδέλφους μου. Οι γονείς των μαθητών μας δεν ερχόντουσαν να ρωτήσουν για την πρόοδο των παιδιών τους, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων. Κάτι που γινόταν συχνά στα προηγούμενα σχολεία που είχα υπηρετήσει. Η απάντηση, θυμάμαι, του Γεωργιού Βελέντζα ήταν: «Θανάση, μην ξεχνάς ότι εδώ είσαι στο χωριό σου και οι μαθητές μας είναι όλα παιδιά συγγενών, γειτόνων, κουμπάρων, φίλων μας. Είναι δικά μας παιδιά. Οι γονείς τους μας έχουν απεριόριστη εμπιστοσύνη και πιστεύουν για μας ότι κάνουμε το πρέπον για τα παιδιά τους». Λοιπόν, αυτή η εμπιστοσύνη που μας έδειχναν οι γονείς των δικών μας παιδιών σε όλους εμάς τους δασκάλους του Δήμου Παρνασσού μας έκανε να εκτελούμε το καθήκον μας με ιδιαίτερη ευσυνειδησία, με εργατικότητα, με επιμονή και υπομονή. Όχι μόνο μέσα στις αίθουσες του σχολείου, αλλά και έξω από αυτές. Τα δεκάδες παιδιά
που έτυχε να έχουν εμάς δασκάλους θα θυμούνται τον στοργικό αλλά και αυστερό δεύτερο γονιό που έσκυβε πάνω τους όλο αγάπη και στοργή για να νιώσει τις ελλείψεις τους, τα προβλήματά τους και να τα ικανοποιήσει με τον πιο σωστό και εύκολο για τα παιδιά τρόπο. Σήμερα βλέπουμε τα παιδιά αυτά να έχουν μεγαλώσει, να έχουν γίνει άριστοι οικογενειάρχες και επιτυχημένοι στον επαγγελματικό τους τομέα που διάλεξαν. Τα χαιρόμαστε και τα καμαρώνουμε. Αυτή είναι η αμοιβή η δική μας. Τελειώνοντας, εκφράζω τις ευχαριστίες μας προς τον Λαογραφικό Ιστορικό Σύλλογο Πολυδρόσου για την πρωτοβουλία που είχαν να μας τιμήσουν σήμερα αναγνωρίζοντας το έργο μας σε αυτό εδώ το σχολείο. Η ενέργειά σας αυτή, κύριε, τιμά και εσάς. Ευχόμαστε και ελπίζουμε και για άλλες τέτοιες ιδέες και ενέργειες από το σύλλογό σας. Σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, τελειώσαμε. Περάστε να ευχηθούμε στους δασκάλους ένα μεζεδάκι και ένα κρασάκι, ουζάκι, ό,τι θέλει ο καθένας, μια μπυρίτσα. Τα κρασιά είναι προσφορά του κτήματος Νίκου Αργυρίου. Το τραπέζι, τα υπόλοιπα φαγητά, η πίτα είναι προσφορά της κυρίας Βέλιου, της μητέρας του Λουκά του Βέλιου, και τα ποτά, τα υπόλοιπα είναι του Θόδωρου του Φούρλα και του Λουκά του Βέλιου. Λοιπόν, τα υπόλοιπα εδέσματα, το ψητό ταρνί είναι από τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, δεν μπορούσα να μην το πω. Είναι λίγο λιτό το τραπέζι μας, αλλά δεν έχουμε οικονομική επιφάνεια καλή, κύριε Βουλευτά.